Κυνηγάμε έναν ήμο. Τώρα θα τον πιάσουμε. Πιάσου! Πιάσου να ρε! Πιάσου να ρε! Πιάσου να τον μπούστη ρε! Πιάσου τον εκεί! Πάμε να τον κουρέψουμε! Πάμε να τον κουρέψουμε! Αφήστε τον, κουρέψτε! Αφήστε με ρε! Αφήστε με! Όχι! Να τον εκκομιμένο! Κράτησε αυτό και μόνο. Κράτησε αυτό και μόνο. Όχι ρε μαλάκες, αφήστε με! Του κόβει τα θύρα. Έτσι σιγουροπρίες την κόβει. Τι έγινε ρε? Αφήστε με ρε! Τώρα δεν μιλάς Θα σας γαμίσω ρε μαλάκες, μόνο και δροπίστε! Μας θα το αφήσεις. Σαμπταλόι! Ψέουλο. Το καφέ. Για το Σίμω που τους κυνηγάω Άντε εδώ ρε μαλακίνο! και ο Κωστής! Έτρετε δάκηδες και ήμω είναι η ταράτσα όπως και να τους πεις έχουν την ίδια φάτσα ο Μέση και τα αλήθεια τους είναι βαρένα και τα μάτια τους απ' τα μάτια κρυμμένα δεν μπορώ στα μάτια τους μαλάκα! είναι το σοφάφρα όταν τους ρωτάς το βάζουνε στα φώτια γιατί καταλαμβάνω τι βρέχαν με λαγόγια φωνάζω τη μαμά, φωνάζω τι έγινε εδώ με πειράζουν τα παιδιά ελάτε για να αγοράσετε παπούτσια ήτανε καινούργια με χρώμα φουξιά Να το βάζουμε κιόλας στο μαλλί ρε. Στενιστείτε, βαφτείτε Ελάτε να σας πω ότι είναι παπηγιό μουσική ακούτε όλους τους τροκάτες να παραγάμει στον ήμο κι όλοι οι τρετάδες Τι μόνοι. Ναι, άσε να το ακούσουμε αυτό. Το τραγούδι της νίκης, έλα, βάλω. Δεν το φύλλω, λέει. Έλα ωραίος είναι ρε, μην παραπονιέσαι. Πάρα πολύ καλή τέχνη σήμερα. Πολύ καλή. Θα το δείτε βίντεο! Πολύ καλή τέχνη. Έκατσε και να το κοστίσει, έκατσε. Πέντε με. Για κατάσταση τα λίγο. Stay back. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Λίγο τα αυτάκι, λίγο. Δεν ρεσά.